Καλημέρα σας. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι έστω και διαδικτυακά μαζί σας σήμερα στο δεύτερο συνέδριο του Ελληνικού Εθνικού Δικτύου Καταγμάτων και Ευθραυστότητας και θα ήθελα εδώ ιδιαιτέρως να ευχαριστήσω την Επιστημονική Επιτροπή του Συνεδρίου για την τιμητική πρόσκληση να με καλέσει ως ομιλήτρια, όπου από το δικό μου μετερίζει, μιας και είμαι κλινική εργοφυσιολόγος, θα μιλήσω για το κομμάτι της άσκησης στη νέα εποχή της ψηφιακής ιατρικής, δηλαδή θα μιλήσω λίγο για τη διαδικτυακή άσκηση και τα τελευταία δεδομένα που έχουμε πάνω σε αυτό. Θα ήθελα να ξεκινήσω με κάποια νούμερα αρχικά και μιας και αυτή τη στιγμή ζούμε την παγκόσμια πανδημία του κορονοϊού με περίπου 1 εκατομμύριο, αυτή τη στιγμή 190.000 θανάτους παγκοσμίως. Θα ήθελα να τονίσω πόσο σημαντικό είναι και το κομμάτι της ευθραυστότητας και καταγμάτων, μιας και μια προοπτική μελέτη προβλέπει πως μέχρι το 2050 μόνο τα κατάγματα ισχύου θα ξεπερνούν τα 6 εκατομμύρια το χρόνο παγκοσμίως. Άρα λοιπόν αυτό που θέλω να τονίσω είναι πως αφορά ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του παγκόσμιου χωριού, της ανθρωπότητας, και η τεχνολογία εδώ έχει να προσφέρει, έχει οδηγήσει σε επανάσταση σε πολλούς τομείς της ζωής μας, στην εκπαίδευση, στη διασκέδαση και φυσικά και στον χώρο της υγείας. Συγκεκριμένα για την άσκηση, έχει αποδειχθεί ότι η διαδικτυακή άσκηση είναι αποτελεσματική όχι μόνο στο να αυξήσει τα επίπεδα σωματικής δραστηριότητας, αλλά και να τα διατηρήσει σε βάθος χρόνου. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό, μιας και ένα από τα σοβαρότερα προβλήματα της άσκησης είναι η συνέπεια. Και δεν μιλάμε για μέλλον, ούτε για παρόν, μιλάμε για παρελθόν. Το τονίζω αυτό διότι εδώ και 2 δεκαετίες στην Αμερική η τηλεαποκατάσταση και γενικότερα η διαδικτυακή άσκηση είναι μέσα στην ρουτίνα. Και μάλιστα το 2010 η Αμερικανική εταιρεία τηλεαποκατάστασης έβγαλε τις πρώτες οδηγίες της. Και πάμε λίγο να δούμε ιστορικά τι συνέβαινε όσον αφορά την άσκηση στο σπίτι. Έχουμε τη δεκαετία του 70, όπου ήταν πολύ διαδεδομένη η επικοινωνία του ασκούμενου με τον θεραπευτή, τον εκπαιδευτή, μέσω τηλεφώνου. Ο ασκούμενος κρατούσε ημερολόγιο για τη συχνότητα, τη διάρκεια, την ένταση της άσκησης που έκανε στο σπίτι και ακολουθούσε συγκεκριμένες οδηγίες που συνήθως είχε πάρει σε έντυπη μορφή. Η δεκαετία του 80 και μάλιστα με την επανάσταση του βίντεο ήταν πολύ της μόδας, αλλά ήταν και γενική πρακτική και στους χώρους της άσκησης, στα γυμναστήρια, αλλά και στα κέντρα αποκατάστασης σε μεγάλες κλινικές, να δίδονται βίντεο είτε σε βιντεοκασέτα είτε αργότερα σε CD, με έτοιμα προγράμματα άσκησης που ο ασκούμενος καλούνται να ακολουθήσει. Αλλά τώρα πια μιλάμε για μια νέα εποχή. Μιλάμε για τον υπολογιστή, ο οποίος όμως έχει γίνει τόσο εκλεπτισμένος και τον έχουμε ονομάσει τεχνητή νοημοσύνη, διότι ακούει, μιλάει, σκέφτεται, προτείνει και πολλές φορές, αφού εμείς το επιτρέπουμε, παίρνει αποφάσεις και για εμάς. Σκεφτείτε για παράδειγμα το Google Maps, παραδείγματος χάρη, πώς δηλαδή εκείνο αποφασίζει από ποια διαδρομή θα πάμε έτσι ώστε να κερδίσουμε χρόνο. Θέλω να πω λοιπόν ότι είναι ήδη στην καθημερινότητά μας τεχνητή νοημοσύνη, ακόμα και αν δεν το έχουμε πολύ συνειδητοποιήσει, και έτσι έρχεται και η διαδικτυακή άσκηση να γίνει μια εύκολη πραγματικότητα, γιατί πραγματοποιούνται συνεδρίες άσκησης στο σπίτι μέσω τηλεδιάσκεψης και το μόνο που απαιτείται είναι ένας υπολογιστής ή ένα τάμπλετ, ένα κινητό. Φτάνει να υπάρχει οθόνη, κάμερα και μικρόφωνο και φυσικά μια πολύ καλή σύνδεση στο διαδίκτυο. Πέρα όμως από το διαζώσεις και το διαδικτυακό, αυτό που έχει έξτρα η τεχνολογία να μας προσφέρει είναι οι τεχνολογικοί αισθητήρες που έχουν τα τελευταία χρόνια κατασκευαστεί και δημιουργηθεί, και με αυτόν τον τρόπο αυξάνουμε την ασφάλεια και στη διαδικτυακή άσκηση.
Μιλώντας για το γενικό πληθυσμό, όλοι θα ξέρετε τα διάφορα ορολογάκια που κυκλοφορούν, που μετρούν διάρκεια, απόσταση, υψόμετρο, ένταση, καρδιακούς φυγμούς πολλές φορές, και σε πιο εξελιγμένη μορφή και για κλινικούς πληθυσμούς υπάρχουν εταιρείες που έχουν σχεδιάσει και πραγματοποιήσει ασύρματους καρδιογράφους ή ασύρματα πιεσόμετρα που έχουν πάρει φερειπίν στην Αμερική τα συγκεκριμένα και από τον FDA έγκριση για να χρησιμοποιούνται στην εξαποστάσεως άσκηση και σε κλινικούς πληθυσμούς. Έτσι λοιπόν η διαδικτυακή άσκηση δεν διαφέρει πλέον από την παρακολούθηση προγραμμάτων άσκησης με φυσική παρουσία. Και έρχονται πάρα πολλές μελέτες εδώ και μια δεκαετία να μας το επιβεβαιώσουν αυτό. Και ας δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα τι συμβαίνει και τι μας δίνουν τα αποτελέσματα των μελετών αυτών. Για παράδειγμα, έχουμε μελετήσει αν η διαδικτυακή ομαδική άσκηση σε σχέση με τη διαδικτυακή ατομική έχει διαφορά. Και είδαμε ότι δεν υπάρχουν διαφορές. Και οι δύο τύποι άσκησης είναι αποδοτικοί για την υγεία και τη λειτουργική απόδοση και επίσης έχουν ισοδύναμα αποτελέσματα για την υγεία. Και έρχονται και κάποιες μελέτες να τονίσουν ότι όταν μιλάμε για ομαδική άσκηση μέσω διαδικτύου, φαίνεται να επιτυγχάνεται μεγαλύτερη συμμετοχή και παρακολούθηση των ασκουμένων μακροπρόθεσμα. Ας το κρατήσουμε λοιπόν και αυτό υπόψη μας, ότι ίσως έχει νόημα να προτείνουμε στον ασκούμενο να μπει σε ομάδα παρά να τον γυμνάσουμε, να τον ασκήσουμε ατομικά. Επίσης, έχουμε δει πως αυξάνεται η συνέπεια. Και μάλιστα έρχεται εδώ πολύ ωραία το 2015 αυτή η μελέτη να μας πει, αν δείτε στο νουμεράκι εδώ κάτω-κάτω, πως και μέχρι και σχεδόν το 90% των μαθημάτων παρακολουθήθηκαν. Επίσης, μιλάμε για μείωση κόστους και μάλιστα με συγκεκριμένα νούμερα. Έχει αποδειχθεί ότι μειώνεται το κόστος μέχρι και 18%. Και όταν αναφερόμαστε εδώ στο κόστος, αναφερόμαστε στο κόστος μεταφοράς πώς και προς και από το κέντρο που γίνεται η άσκηση, κερδίζοντας έτσι τα χρήματα από τη βενζίνη για το αυτοκίνητο, από το ταξί, από το εισιτήριο για το λεωφορείο. Βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε, αυτό είναι και βιώσιμο για το περιβάλλον, μειώνονται οι ρήποι. Επιπλέον, έχουμε δει ότι το θέμα της απόστασης παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στο όφελος. Και μάλιστα μια συγκεκριμένα αυτή εδώ η μελέτη του 2015 υπολόγισε πως εάν ξεπεράσει τα 50 χιλιόμετρα η απόσταση η οποία έχει να διανύσει ο άνθρωπος από το σπίτι του προς το κέντρο και από το κέντρο προς το σπίτι του, τότε το όφελος μπορεί να αυξηθεί μέχρι και 123%. Επίσης, εδώ έχουμε δει πως η διαδικτυακή άσκηση σε πολύ μεγάλο κομμάτι πληθυσμού, τόσο σε υγιείς αλλά και σε χρόνιους πάσχοντες, βοηθά στο να παρακολουθήσουν με άνεση χωρίς να ντρέπονται. Και κυρίως αναφέρομαστε σε εκείνες τις ομάδες, όπως παραδείγματος χάρη οι παχύσαρκοι, οι οποίοι νιώθουν ντροπή στο να εμφανιστούν σε έναν οργανωμένο χώρο άσκησης και να κάνουν την άσκησή τους παρουσία άλλων, ενώ η ασφάλεια και η άνεση από το σπίτι τους βοηθά στο να παρακολουθήσουν με μεγαλύτερη ευχαρίστηση τα προγράμματα άσκησης διαδικτυακά. Επίσης, έχει μετρηθεί η επίδραση της διαδικτυακής άσκησης στα άτομα που βρίσκονται σε διαδικασία απώλειας βάρους. Και εδώ βλέπουμε συγκεκριμένα πως η ομάδα άσκησης η διαδικτυακή σε σχέση με την ομάδα που ακολουθούσε τα προγράμματα άσκησης διαζώσης, είδαμε πολύ μεγαλύτερη απώλεια βάρους, η οποία διατηρήθηκε τόσο στους 3 όσο και στους 6 μήνες και στατιστικά σημαντική σε σχέση με την ομάδα διαζώσης. Επίσης, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και στον παράγοντα της ευεξίας και εδώ συγκεκριμένα έγινε μία μελέτη το 2017 σε ηλικιωμένους, όπου είδαμε ότι με τη διαδικτυακή άσκηση οι άνθρωποι αυτοί, εκτός το ότι ένιωθαν μεγαλύτερη ασφάλεια, ένιωσαν και περισσότερη ευεξία, διότι δεν είχαν την ανησυχία και την ανασφάλεια να παρακολουθήσουν μία άσκηση σε ένα χώρο μαζί με άλλους. Και έτσι
πήραν όλα τα ωφέλη που θα μπορούσε να τους προσφέρει η διαδικτυακή προσέγγιση. Επίσης, στη βελτίωση της αυτοπεποίθησης, και εδώ συγκεκριμένα, σε μια μελέτη που έγινε σε ασθενείς με ρευματοειδή αρθρίτιδα διαδικτυακά, είδαμε ότι η παράμετρος της αυτοπεποίθησης βελτιώθηκε σημαντικά. Όπως επίσης εδώ, σε μία μελέτη που έγινε σε ασθενείς μετά από εγκεφαλικό, όπου όσοι ακολούθησαν την τηλεαποκατάσταση βελτίωσαν όχι μόνο την ποιότητα ζωής τους, αλλά και μείωσαν και τα ποσοστά κατάθλιψης. Και σε αυτή εδώ τη μελέτη σε ασθενείς με ΧΑΠ, αυτό που βλέπουμε είναι πως βελτιώθηκε η αντοχή στην άσκηση, καθώς και η αποτελεσματικότητα σε σύγκριση με εκείνους όπου ακολουθούσαν τη συνήθη φροντίδα. Τώρα, όσον αφορά την τρίτη ηλικία, αναφέραμε και μια μελέτη προηγουμένως, αλλά έρχεται και το 2018 να μας το επιβεβαιώσει και μια μελέτη που έγινε σε βετεράνους ασθενείς με καρδιαγγειακά νοσήματα, οι οποίοι δεν δυσκολεύτηκαν να χρησιμοποιήσουν την τεχνολογία και να ακολουθήσουν πρόγραμμα διαδικτυακής άσκησης. Και εδώ μας δίνουν οι ερευνητές και τη μέθοδο με την οποία, την πλατφόρμα με την οποία πραγματοποίησαν τη μελέτη αυτή, όπου έστελναν σε συστηματικά εξατομικευμένα σε κάθε ασκούμενο μηνύματα όσον αφορά την άσκησή του και την πρόοδό του. Και πολύ πρόσφατα, τον Ιούλιο του 2020 και εν μέσω πανδημίας, μια επιστημονική ομάδα αποφάσισε να συνεχίσει το πρωτόκολλο άσκησης διαδικτυακά σε ασθενείς με σκλήρυνση κατά πλάκας, και μάλιστα εδώ βλέπουμε, μας δίνουν λίγο και τη μεθοδολογία που θα ακολουθήσουν, όπου παρέχουν στον ασθενή ένα τάμπλετ, διάφορα εργαλεία έτσι ώστε να κάνει τις μετρήσεις του, όπως παραδείγματος χάρη της αρτηριακής πίεσης, ένα δυναμόμετρο χειρός, και μας δίνουν όλη τη μεθοδολογία την οποία θα ακολουθήσουν οι συμμετέχοντες και το πρόγραμμα ασκήσεων και τη διάρκεια 12 εβδομάδων, οπότε θα περιμένουμε να δούμε και τα αποτελέσματα αυτής της μελέτης. Αλλά αυτό που θέλω εδώ να τονίσω είναι ότι πέρα από τα πανεπιστημιακά ιδρύματα που ασχολούνται με την έρευνα και τις ομάδες ερευνητικές που ασχολούνται με αυτό, πέρα από τα μεγάλα νοσοκομεία και τις κλινικές που επίσης έχουν αρχίσει να κοιτάζουν προς αυτή την κατεύθυνση, έρχεται τώρα και το Εθνικό Σύστημα Υγείας της Αγγλίας, δηλαδή και πολιτικοί, κυβερνητικές πια αποφάσεις, να μιλούν για διαδικτυακή άσκηση, όπου στην επίσημη ιστοσελίδα του μπορεί κανείς να μπει και να διαλέξει έτοιμα βίντεο που έχουν αναρτηθεί και αφορούν την άσκηση που μπορεί κανείς να κάνει από την άνεση του σπιτιού του διαδικτυακά. Και ερχόμαστε τώρα σε ένα ηθικό ερώτημα που η ανθρωπότητα θέτει όσον αφορά την τεχνητή νοημοσύνη. Κατά πόσο η τεχνητή νοημοσύνη και γενικά οι μηχανές θα αντικαταστήσουν τους επαγγελματίες και τον άνθρωπο. Και εδώ υπάρχει και κρύβεται ένας βαθύτερος φόβος. Αυτό που σίγουρα έχει νόημα να τονίσουμε είναι πως η τεχνητή νοημοσύνη είναι εργαλείο, έχει σχεδιαστεί για να μας υπηρετεί και να μας βοηθά σε αυτό που έχουμε να προσφέρουμε και στην υπηρεσία μας. Από εκεί και πέρα, ίσως αν το δούμε από αυτή την πλευρά, να το δούμε ως εργαλείο, να μας δοθεί και χρόνος να ασχοληθούμε με τις ποιότητες εκείνες που μία μηχανή δεν έχει και δεν θα αποκτήσει, που αποτελούν αποκλειστικά ανθρώπινα χαρακτηριστικά, όπως είναι η ενσυναίσθηση, η φαντασία και η διαίσθηση, για να μπορέσουμε να σχεδιάζουμε με μεγαλύτερη ενσυναίσθηση, φαντασία και διαίσθηση προγράμματα άσκησης για τους ανθρώπους οι οποίοι τα χρειάζονται και αντιλαμβάνονται τα ωφέλη. Και όσον αφορά τους κλινικούς εργοφυσιολόγους, τη δική μου ειδικότητα, εμείς ως μέκα οδηγιών άσκησης έχουμε την Αμερικανική Αθλητιατρική Εταιρεία, όπου σε τακτά χρονικά διαστήματα, συνήθως κάθε διετία, εκδίδει οδηγίες τόσο για το άσκησης, τόσο για το γενικό πληθυσμό, όσο και για διάφορες κατηγορίες χρόνιων νοσημάτων. Αυτό όμως που έχω εδώ να αναφέρω είναι ότι εδώ και δεκαετίες αυτό που τονίζουν σε κάθε οδηγία η οποία εκδίδουν, τόσο για το γενικό πληθυσμό, ξαναλέω, όσο και για τους χρόνιους ασθενείς, είναι η εξατομίκευση. Και όχι μόνο η εξατομίκευση όσον αφορά τη διαφορά από άνθρωπο σε άνθρωπο και το πόσο διαφορετικό θα είναι το πρόγραμμα άσκησής τους,
αλλά και στον ίδιο τον άνθρωπο πόσο διαφορετικό μπορεί να είναι το πρόγραμμα άσκησης και η συνεδρία άσκησής του από τη μία συνεδρία στην επόμενη. Γιατί πρέπει να λάβουμε υπόψη μας πολλούς παραμέτρους, όπως φερειπίν η ποιότητα ύπνου, τροφής, η κούραση, η συναισθηματική κατάσταση. Άρα λοιπόν θέλω να τονίσω πως δεν μιλάμε για ένα σύγχρονο χάρτη, ένα έτοιμο πρόγραμμα που δίνουμε και από εκεί και πέρα ο ασκούμενος είναι υποχρεωμένος να ακολουθεί μόνιμα, χωρίς καμία αλλαγή, χωρίς καμία παρέμβαση και χωρίς καμία εξατομίκευση. Έτσι λοιπόν, αυτό που έχει νόημα να τονίσουμε είναι πως όλοι έχουν δικαίωμα σε υψηλής ποιότητας υπηρεσίας, ιδίως σε μια χώρα όπως η Ελλάδα με ιδιαίτερη γεωγραφία, ορεινούς όγκους και πάρα πολλά νησιά που δεν έχουν εύκολη πρόσβαση στον ειδικό της άσκησης φερειπίν. Και βέβαια, να τονίσουμε ότι ζούμε και σε μια χώρα όπου ξέρουμε πως 3,5 εκατομμύρια νοικοκυριά και επιχειρήσεις έχουν πρόσβαση σε πολύ γρήγορο ίντερνετ ήδη. Έτσι λοιπόν, αν θέλουμε το μήνυμα που ίσως έχει νόημα να μείνει από όλη αυτή τη σημερινή συζήτηση όσον αφορά την διαδικτυακή άσκηση, είναι πως είναι εύκολη, φθηνή και αποτελεσματική. Είναι ήδη το παρόν, πολλοί κόσμος λόγω πανδημίας έχει εξοικειωθεί και επίσης, εδώ έχει ίσως και νόημα να αναφέρω από την εμπειρία μου, ότι πολλοί κόσμος έχει ήδη δηλώσει πως ακόμη και αν η πανδημία περάσει και γυρίσουμε στη μια φυσιολογική ζωή με τις διαζώσεις συνεδρίες, πολλοί κόσμος θα συνεχίσει να ακολουθεί τη διαδικτυακή άσκηση, γιατί όπως είπαμε προηγουμένως, βλέπει ότι κερδίζει χρόνο και χρήμα. Κάτι που επίσης είναι πολύ σημαντικό. Εδώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και είμαι φυσικά στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση. Ευχαριστώ πολύ.